Καλώς ορίσατε. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά σε κάτι πραγματικά ξεχωριστό. Μια πρόταση που κατατέθηκε στα Ηνωμένα Έθνη και, πιστέξτε με, δεν μοιάζει με καμία άλλη. Φιλοδοξεί, ούτε λίγο ούτε πολύ, να φέρει την παγκόσμια ειρήνη, συνδυάζοντας την αρχαία πνευματικότητα με τη σύγχρονη παγκόσμια πολιτική. Πάμε λοιπόν να δούμε από κοντά αυτό το απίστευτα τολμηρό όραμα. Στην καρδιά όλης της πρότασης βρίσκεται αυτή εδώ η φράση. Λέει «Bihad σημαίνει μία ακρός πνευματική, παγκόσμια, ανθρωπιστική, άνω βούλη του κόσμου». Με τον όρο Bihad να είναι ουσιαστικά το όνομα της Ινδίας στα Σανσκρίτικα, καταλαβαίνουμε αμέσως ότι δεν μιλάμε για απλές προσαρμογές, αλλά για μια ριζική, σχεδόν επαναστατική ιδέα για την παγκόσμια τάξη. Και εδώ μπαίνει το μεγάλο ερώτημα. Τι γίνεται όταν μια βαθιά πνευματική φιλοσοφία μετατρέπεται σε ένα συγκεκριμένο σχέδιο δράσης, με ημερομηνίες, στόχους, τα πάντα και παραδίδεται στους ισχυρότερους θεσμούς του πλανήτη? Ας δούμε τι απάντηση μας δίνει το ίδιο το έγγραφο. Λοιπόν, για να δούμε τη λύση που προτείνεται, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε ποιο ακριβώς είναι το πρόβλημα που προσπαθεί να λύσει. Και αυτό, σύμφωνα με τους συγγραφείς του κειμένου, ξεκινά από τη μακρά και ομολογουμένως απογοητευτική ιστορία των προσπαθειών για παγκόσμιο αφοπλισμό. Η πρότασή μας γυρίζει πίσω 80 ολόκληρα χρόνια. Από την πρώτη κιόλας συνεδρίαση του ΟΗΕ το 1946, οι συζητήσεις για τον αφοπλισμό δεν έχουν σταματήσει ποτέ. Έχουμε διεθνείς ημέρες, επετείους, αμέτρητες αποφάσεις. Και όμως, όπως τονίζει το έγγραφο, η ουσιαστική πρόοδος απελπιστικά μικρή. Και κάπως έτσι φτάνουμε στη σημερινή σκληρή πραγματικότητα. Ο αριθμός που βλέπουμε είναι σχεδόν 10.000. 9.614 πυρηνικές κεφαλές έτοιμες για χρήση. Είναι ένας αριθμός που από μόνος του ειλικρινά τα λέει όλα για το μέγεθος της απειλής. Και το πιο ανησυχητικό, τα πράγματα ξέρετε δεν μένουν απλώς στάσιμα, γίνονται χειρότερα. Το έγγραφο επισημαίνει ότι οι ένοπλες συγκρούσεις έχουν διπλασιαστεί τα τελευταία 15 χρόνια, ενώ την ίδια στιγμή σχεδόν $1 τρισεκατομμύριο προορίζονται μόνο από τη ΣΥΠΑ για τον εξυγχρονισμό των πυρηνικών. Ποια είναι λοιπόν η ρίζα του κακού? Για το έγγραφο αυτό η απάντηση είναι ξεκάθαρη και δείχνει 3 παίκτες. Τον αδυσόπιτο ανταγωνισμό μεταξύ της Αμερικής, της Ρωσίας και της Κίνας. Αυτή η τριμερής αντιπαλότητα είναι που, σύμφωνα με την ανάλυση, τροφοδοτεί συνεχώς την κούρσα των εξοπλισμών και μπλοκάρει κάθε σοβαρή προσπάθεια για ειρήνη. Εντάξει, είδαμε το πρόβλημα. Ποια είναι η λύση λοιπόν? Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά ενδιαφέροντα. Το έγγραφο παρουσιάζει μια ολιστική, πνευματική ιδέα που την περιγράφει σχεδόν ποιητικά, ως ένα φαινόμενο της φύσης. Ας δούμε τι ακριβώς σημαίνει αυτό. Αυτή είναι λοιπόν η θεϊκή δύναμη 1-2-3. Στηρίζεται σε 3 πυλώνες. Το UB, που σημαίνει η παγκόσμια αδελφοσύνη, η ενότητα δηλαδή. Το UD, ο παγκόσμιος αφοπλισμός, που είναι ο τελικός στόχος. Και στη μέση, ο συνδετικός κρίκος, το UM, οι Ηνωμένοι Διδάσκαλοι. Ένας εντελώς νέος πνευματικός θεσμός, σχεδιασμένος για να μας οδηγήσει εκεί. Για να το κάνει πιο κατανοητό, το κείμενο χρησιμοποιεί μια πανέξυπνη αναλογία από τη φυσική. Λέει ότι το σύστημα UB, UM, UD είναι σαν το άτομο, είναι αδιέρετο. Δεν μπορείς να αφαιρέσεις το πρωτόνιο και να περιμένεις να λειτουργήσει. Το κρίσιμο σημείο εδώ λοιπόν είναι ότι χωρίς το μεσαίο στοιχείο, το UM, τα άλλα δύο, η αδελφοσύνη και ο αφοπλισμός, απλά δεν μπορούν να υπάρξουν. Και προσέξτε, αυτό το νέο σώμα, το UM, δεν έρχεται για να αντικαταστήσει τον ΟΗΕ. Έρχεται για να τον συμπληρώσει. Το έγγραφο τα περιγράφει ως Shiv και Shakti. Στην Ινδουιστική φιλοσοφία, το ένα είναι η συνείδηση, η στατική δύναμη, και το άλλο είναι η ενέργεια, η δημιουργική δύναμη. Το ένα απλά δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς το άλλο. Εδώ φαίνεται πόσο λεπτομερής είναι η πρόταση. Η δομή των Ηνωμένων Διδασκάλων είναι σχεδιασμένη για να αντικατοπτρίζει σαν σε καθρέφτη τα όργανα του ΟΗΕ. Έχουμε ένα πνευματικό συμβούλιο απέναντι από το Συμβούλιο Ασφαλείας, μια πνευματική συνέλευση για τη Γενική Συνέλευση. Η ιδέα είναι να πνευματικοποιηθεί, ας πούμε, κάθε πτυχή της παγκόσμιας διακυβέρνησης. Ωραία, είδαμε τη φιλοσοφία, πώς όμως γίνεται όλο αυτό πράξη? Γιατί δεν μιλάμε απλά για θεωρίες, το έγγραφο προχωρά και προτείνει μια πολύ συγκεκριμένη βήμα-βήμα ατζέντα. Και εδώ είναι που η πρόταση γίνεται απίστευτα χειροπιαστή. Δεν είναι μια αόριστη ιδέα για το μέλλον. Είναι ένα λεπτομερές χρονοδιάγραμμα, με συγκεκριμένες ημερομηνίες που σύμφωνα πάντα με το έγγραφο παραδόθηκε στα τέλη του 2025 σε 9 υψηλόβαθμους αξιωματούχους του ΟΗΕ. Ας δούμε μερικά από τα πιο σημαντικά βήματα του σχεδίου.
Ξεκινά με κάτι δραστικό, την κήρυξη παγκόσμιας έκτακτης ανάγκης. Προχωρά στην ενσωμάτωση της φιλοσοφίας στην παγκόσμια εκπαίδευση και κορυφώνεται με συνόδους κορυφής με τις τρεις μεγάλες δυνάμεις και τα υπόλοιπα πυρηνικά κράτη. Ο τελικός στόχος: η άτυπη αναγνώριση του νέου πνευματικού σώματος μέχρι τα τέλη του 2026. Ποιος είναι όμως ο απότερος σκοπός όλου αυτού του σχεδίου? Πού οδηγεί όλη αυτή η προσπάθεια? Η απάντηση, σύμφωνα με το κείμενο, κρύβεται σε δύο λέξεις: Sangam Yug. Ο όρος Sangam Yug, λοιπόν, περιγράφει τη νέα εποχή της ανθρωπότητας που αυτό το σχέδιο οραματίζεται να φέρει. Μια εποχή που θα βασίζεται, όπως λέει, στην ακλόνητη αλήθεια και τη δικαιοσύνη. Και εδώ έρχεται μια έκπληξη, κάτι που δεν το περιμένεις από ένα τόσο πνευματικό κείμενο. Αντί να απορρίπτει την τεχνολογία, την αγκαλιάζει. Προτείνει την αξιοποίηση προηγμένης τεχνητής νοημοσύνης ως εργαλείο, ως έναν απαράμιλο σύμμαχο, για να επιταχυνθεί η μετάβαση σε αυτόν τον νέο, πιο αρμονικό κόσμο. Η ανάλυση κλείνει με αυτή την επιτακτική φράση στα Χίντι. «Άμπιν έχει, το κάμπιν έχει», που σημαίνει ακριβώς αυτό. Αν όχι τώρα, τότε πότε. Νομίζω ότι αυτή η φράση συμπυκνώνει τέλεια την αίσθηση του επίγοντος που διατρέχει ολόκληρο το έγγραφο. Και κάπως έτσι μένουμε με το τελικό μεγάλο ερώτημα. Αυτή η πρόταση προσπαθεί να χτίσει μια γέφυρα ανάμεσα σε δύο κόσμους που συνήθως τους βλέπουμε σε σύγκρουση. Την εσωτερική, πνευματική αναζήτηση από τη μία και τη σκληρή, ψυχρή πραγματικότητα της γεωπολιτικής από την άλλη. Το αν μια τέτοια γέφυρα μπορεί όντως να χτιστεί, αυτό είναι ένα ερώτημα που μένει ανοιχτό.